μετακινούμενη σκοτεινιά και την αίσθηση πως είναι άμεση ανάγκη να κοιμηθείς. Καλώς ήρθατε στο παιχνίδι γνώσεων και ετοιμότητος «Πρόδωσέ με». Μαζί μας σήμερα έχουμε την νοσοκόμα από τη Ρωσία και υπηρέτρια στην Ελλάδα Ταμάρα, τον για χρόνια επιπτυχίο πτυχή Άλεξ και το παιδί της ζούγκλας τον Τσίπ. Της Σαββάνας. Ορίστε. Το παιδί της Σαββάνας, όχι της ζούγκλας. Ναι. Λοιπόν, περνάμε τώρα στην πρώτη μας ερώτηση για τα 1.000 ευρώ. Ορίστε την ιδανική σχέση με 3 το πολύ λέξεις. Sex and drugs and rock and roll. Εμπιστοσύνη, αγάπη, ειλικρίνεια. Πολύ σωστά. Και η Ταμάρα κερδίζει 1.000 ευρώ. Περνάμε τώρα στην επόμενη μας ερώτηση για 3.000 ευρώ. Αναφέρατε μια επιτυχημένη ερωτική σχέση από το χώρο της μουσικής. Sid and Nancy. Kurt Cobain και Courtney Love. Ο κύριος και η κυρία Μπαχ. Πολύ σωστά. Και περνάμε τώρα στην τρίτη και τελευταία ερώτηση του πρώτου μέρους του διαγωνισμού μας. Στο τέλος του οποίου, δυστυχώς, ένας από τους διαγωνιζόμενους θα πρέπει να αποχωρήσει. Περνάμε τώρα στην τρίτη και τελευταία ερώτηση για τα 5.000 ευρώ. Ποιος είναι ο ρόλος του attitude σε μία σχέση? Α. Καθοριστικός. Β. Δευτερεύον. Γ. Ασήμαντος. Το Β, δευτερεύον. Το Γ ασήμαντος. Το Α καθοριστικός. Πολύ σωστά. Και μετά από αυτή την ανατροπή, πρώτος περνάει ο Άλεξ με δεύτερη την Ταμάρα. Τσιπ. Λυπάμαι πάρα πολύ, δυστυχώς πρέπει να αποχωρήσεις. Κερδίζεις όμως το αναμνηστικό δώρο της εκπομπής, μία ερωτική προδοσία. Ένα δώρο το οποίο συνοδεύεται από μία ερωτική κρίση κοντά στην ηλικία των 30, μία κρίση που μπορεί να σε στιγματίσει. Καλησπέρα, κυρία Μέρη. Ναι, ο Γιώργος είμαι. Στη γλώσσα των γονιών Τσίπ σημαίνει Γιώργος. Ναι, δεν είναι εκεί. Καλά. Πείτε της ότι την πήρα. Και από πού μας τηλεφωνάτε? Λοιπόν, Το Ιατρικό Συμβούλιο συνεδρίασε την 8η Εσπερινή και κατέληξε στο συμπέρασμα πως μολονότι η θεραπευτική δύναμη της τηλεόρασης στα ψυχικά τραύματα είναι αποδεδειγμένη και αποδεκτή, εν τούτης δεν έχει ούτε τη δύναμη ούτε την αμεσότητα άλλων μέσων ανάνυψης. Γι' αυτό το Ιατρικό Συμβούλιο έκρινε απαραίτητη τη χορήγηση ενός κοκτέιλ φαρμάκων με την επιστημονική ορολογία «Πάρτα όλα». What's up, Doc? Βρε καλό στο τζιπ. Παίζει τίποτα καλό? Παγκόσμιο κύπρο καλλιτεχνικού πατινάζ. Ετένα στις 12. Έχουμε ώρα μέχρι τότε. Δεν περνάει με τίποτα όμως, Θα σε βοηθήσω. Θέλω 3 Mitsubishi, ένα τζικοκό και κανένα δεκάρικο στάφ για το ξενέρωμα. Και μια παντσέτα στο 9, ένα τζατζίκ στο 12. Τα θέλω όλα και τα θέλω τώρα. Τα λεφτά μπροστά όμως. Δηλαδή? Δώσε 100 ευρώ και το στάφ το κερνάει το μαγαζί. Απόδειξη ή τιμολόγιο? Με λένε Τσίπ και είμαι το υπερεξελιγμένο σουπερμοντέρνο μοντέλο Jukebox. Λειτουργώ με πολύχρωμα κουμπιά. Βάζοντας στην υποδοχή το σωστό αριθμό και χρωματικό συνδυασμό κουμπιών, περνάω από τη φάση της μη κίνησης στη φάση της κίνησης. Γίνομαι πηγή θετικών vibes. Μεταδίδω χαρούμενα κύματα και τέλος πάντων, άλλο να στο λέω και άλλο να το βλέπεις.
Κάτσε λίγο, κάτσε. Μπούκωσες πάλι κουμπιά και δεν... Δεν πήρες να μου πεις ότι ήρθες? Ναι, δεν πήρα. Τρέχει τίποτα με τον Κικό? Κάτι ψηλά. Ο Άλεξ μου είπε ότι θα πάτε μαζί σε νησί. Ναι, φεύγουμε αύριο. Είχαμε πει ότι θα πηγαίναμε μαζί καμιά εκδρομή. Δεν πήγαμε όμως. Δεν πήγαμε, αλλά καλά περνούσαμε. Κάτι είχαμε. Εντάξει, το ίδιο έχουμε και τώρα. Τι τρέχει, ρε Τσίπ? Τίποτα, ξέρω εγώ. Τίποτα. Αλλιώς νόμιζα πως ήτανε. Πώς ήτανε δηλαδή, Σεξ στο κλαμπ, τραβήγματα σε σπίτια φίλων και κάτι ξενοδοχεία του κόλου. Ή μήπως δεν θυμάμαι καλά? Κάτσε. Τώρα καταλαβαίνω. Είναι σκηνή ζηλοτυπίας αυτή, έτσι? Μωρή πουτάνα με παράτησες και πήγες με τον άλλον. Δεν το πιστεύω. Πώς τρέχεις τη ρευλάκα, δέσμευση και καλά, Τι περίμενες? Ότι θα παντρευτούμε, θα κάνουμε παιδάκια και θα πηγαίνουμε διακοπές στο εξοχικό της μαμάς? Τίποτα. Γάμισε τα... Τίποτα. Δεν μπορώ να κάνω άλλο πως δεν με νοιάζει. Μη λες μαλακίες. Όλους νοιάζει. Κανένας δεν το παραδέχεται. Και το θα έπρεπε. Καλύτερα είναι έτσι. Γερνάς άσχημα, Τσίπ. Με λένε Τσίπ και έχω πρόσβαση στη σοφία των Ιαπωνέζικων τεχνικών μάχης των Σαμουράι. Επιλογή Α. Όταν ο αντίπαλος είναι ισχυρότερος, υποχώρησε και ανασυντάξου. Επιλογή Β. Όταν είναι ισοδύναμος, τρόμαξε τον και κάνε επίθεση. Επιλογή Γ. Όταν έχεις υπεροπλία, κατέστρεψε τον ολοσχερός για να του στερήσεις τη διάθεση για εκδίκηση. Επιλογή Δ. Τίποτα από τα παραπάνω. Γαμιέστε όλοι!